Γι' αυτό προσέξτε καλά. Λοιπόν, εγώ είμαι στην οδό Αιώλου. Ο κύριος Αλεξίου είναι 2 τετράγωνα παρακάτω. Εσύ ακόμα βρίσκεσαι στο σταθμό Πελοποννήσου. Εντάξει μέχρι εδώ? Εντάξει. Εντάξει. Λοιπόν, συνεχίζω. Εσύ όμως έχεις πάρει εντολή να μεταβείς στην οδό Σταδίου. Πρόσεξε όμως καλά. Περνώντας από την αφετηρία, πήγαινε στην τράπεζα και πάρε 20.000. Ποιος είναι? Μανέζης. Μανέζης. Γρήγορα, γρήγορα. Περάστε κύριε Βαρδέζη. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καθίστε παρακαλώ. Θα πάρετε κάτι? Ναι. Τιμολιβοθήκη. Δεν γίνεται, είναι δώρο. Καλά, δεν πειράζει, δεν θα πάρω τίποτα. Μπορώ να μάθω το λόγο που με φωνάξατε στο γραφείο σας? Φυσικά κύριε Βαρδέζη και θα είμαι σύντομος. Μπορείτε να μου πείτε αν αναγνωρίζετε αυτό το γράμμα, σας παρακαλώ? Μα ναι. Αυτός είναι ο γραφικός χαρακτήρας του αδελφού μου. Κύριε Βαρδέζη, δεν είστε μόνο έξυπνος, είστε και βλάκας από πάνω. Κύριε Ευαγγέλου, αυτό το από πάνω δεν μου άρεσε καθόλου. Δεν νομίζετε ότι είστε λίγο μεγάλος, κύριε Βαρνέζη, για να μου κάνετε υποδείξεις? Μα τι θέλετε, να φωνάξω το θείο μου να τα κάνει λίπα εδώ μέσα? Σιγά μη σας φοβηθούμε, κύριε Βαρνέζη. Μπορώ να διαβάσω αυτό το γράμμα? Βεβαίως και μπορείτε. Γι' αυτό σας κάλεσα. Μεγάλε, μη με φοβάσαι εμένα. Κανείς δεν μπορεί να υποψιαστεί ότι ένας μεγάλος σκηνοθέτης πηγαίνει στο εξωτερικό όχι για να πάρει μέρος στο φεστιβάλ, αλλά για να κάνει εισαγωγή οργάνων. Πρέπει να ξέρεις ακόμα. Καλή η παγίδα σας, κύριε Ευαγγέλου, αλλά δεν πέσανε μέσα. Τι εννοείς, κύριε Βαρνέζη? Κύριε Ευαγγέλου, αυτό το έγγραφο σας θυμίζει τίποτα? Ναι, μου θυμίζει. Μια παλιά μου γκόμενα. Ποια? Θεέ μου, πώς βρέθηκε αυτό το χαρτί στα χέρια σου? Δώσ' το μου γρήγορα! Έτσι. Δώσ' το μου, είπα! Δεν το δίνω με την παραδέση, θα το δούμε. Γιατί με αυτό Βαρνέζη, είσαι ο μοναδικός μάρτυρας κατηγορίας. Χωρίς τη δική σου κατάθεση είμαστε όλοι αθώοι. Άρα λοιπόν δεν πρέπει να υπάρξει δική σου κατάθεση. Και ποιος θα με εμποδίσει, Ευαγγέλου? Εσύ! Γιατί δεν σου γεμίζω το μάτι? Τι κάνεις? Τώρα θα δεις. Τι? Μα τι θα με βιάσεις? Μα τι κάνεις, τρελάθηκες? Ήρθε το τέλος σου, Βαρνέζη. Θα πυροβοληθώ πρώτος εγώ και μετά θα πυροβολήσω και σένα. Μετά θα πω ότι μου πήρες το όπλο και προσπάθησες να φύγεις αφού πρώτα μου έριξες. Ύστερα σε πρόλαβα, πιαστήκαμε στα χέρια, το όπλο εκτριστοκρότησε και σκοτώθηκες. Τι είναι αυτά που λες, τρελός είσαι? Αυτά δεν γίνονται ούτε στην τηλεόραση, δεν γίνονται. Εδώ κάνουμε σινεμά, Βαρνέζη. Αρχίζω. Και τώρα η σειρά σου, Βαρνέζη. Ο μαλάκας πάλι το εξασφαλίτα. Όργανο! Ναι, κύριε Διοικητά. Μου έκλεψε το περίστροφο και άρχισε να πυροβολεί. Έκανα διάφορους ελιγμούς να αποφύγω τις σφαίρες. Μαλακίες τις έφαγα και τις 6. Ύστερα όρμησα πάνω του, αλλά με απέφυγε και στούκαρα στον τοίχο. Του είπα μην κάνει καμιά βλακεία γιατί θα φωνάξω την αστυνομία. Να τη φωνάξω. Κόλλωσε κάποια στιγμή. Μετά ξεκόλλωσε και έφυγε. Δεν μου λες, Όργανο, έχει ιόδιο το φαρμακείο? Έχει και καθαστήριο εδώ από κάτω για το που κάμισαν σκατά. Ρε Όργανο, ο Κούρκουλος δεν είσαι? Εγώ ο Κουρκουλός. Ο Μπάρκουλης είμαι, κύριε Διοικητά.